Εικόνες από ένα όχι και τόσο μακρινό παρελθόν. Μόνο που οι εικόνες αυτές, τουλάχιστον για φέτος, φαίνεται πως είναι απαγορευμένες. Το μεγαλύτερο πανηγύρι της Κρήτης, αυτό της Αγίας Μαρίνας στη Βόνη, για φέτος τουλάχιστον δεν θα έχει καμία σχέση με τα όσα γνωρίζαμε. Η ατέλειωτη πάγκη αριστερά και δεξιά του δρόμου που οδηγεί στην εκκλησία, οι καντίνες και οι ψισταριές, για φέτος τουλάχιστον δεν θα στηθούν. Είναι μια απόφαση που πήρε το Δημοτικό Συμβούλιο του Δήμου Μινωά, η οποία απόφαση ήταν πάρα πολύ δύσκολη και όμως την πήρε με πάρα πολύ μεγάλη πλειοψηφία. Αποφασίσαμε να μην γίνει η εμποροπανήγυρης. Αυτό είναι το δικό μας κομμάτι που ευθυνόμαστε σαν Δήμος. Της απόφασης του Δημοτικού Συμβουλίου να απαγορεύσει τη διεξαγωγή της εμποροπανήγυρης ακολουθεί μια πρωτοβουλία των κατοίκων που ούτε λίγο ούτε πολύ ζητούν την τέλεση της Θείας Λειτουργίας και κλεισμένο των θυρών κατά τα πρότυπα των λειτουργιών της Μεγάλης Εβδομάδας. Προέχει, πιστεύω, η υγεία όλων μας. Δεν θέλουμε να θέσουμε σε κίνδυνο την υγεία κανενός ανθρώπου, ούτε χωριανού, αλλά ούτε και κανενός από τους πιστούς, γιατί δεν ξέρουμε ποιος μπορεί να έχει τον ιό και ποιος όχι. Έχω ζήσει την αγωνία του αρρώστου συγγενή, διότι έχω ένα δικό μου πρόσωπο στο Λονδίνο, το οποίο αρρώστησε από κορονοϊό και έχω ζήσει αυτή την αγωνία. Όλα τα εκατομμύρια του κόσμου δεν φτάνουν για την αγωνία εκείνη που θα έχει ένας πατέρας ή μια μάνα που θα αρρωστήσει το παιδί της. Χιλιάδες κόσμος που θα έρθει, οπωσδήποτε, ένα κρούσμα να υπάρχει, θα μεταδοθεί και μπορεί να έχουμε και 5 και 10 χιλιάδες κρούσματα. Ωστόσο, υπάρχει ήδη μια απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου που απαγορεύει την εμποροπανήγυρη σε πρώτη φάση και δεύτερον θέτει και περιορισμούς στην είσοδο μέσα στην εκκλησία, βάζει και το παιχνίδι και την αστυνομία. Σωστά. Δεν καλύπτεστε από αυτό, δεν σας καλύπτει. Και εγώ μικροπολιτής είμαι και έχω πάγκο κάτω, συμφωνώ να μην γίνει. Αλλά όχι να κλείσουμε τους πάγκους και τα μαγαζιά και να αφήσουμε τον κόσμο ελεύθερο. Να απαγορευτεί το πανηγύρι. Εγώ λέω ή να κλείσουν όλα ή να δουλέψουν όλα. Δηλαδή, εάν ο κόσμος περνά και έχει ένας κορονοϊό, δεν θα μας μολύνει όλους τα μαγαζά, από τα μαγαζά θα μολυθούν. Όπως τονίζουν, ο κίνδυνος οι προσκυνητές να φέρουν τον COVID-19 στο γραφικό χωριό της Βόνης που κατοικείται κυρίως από ανθρώπους μεγάλης ηλικίας είναι ορατός, με αρκετούς μάλιστα να αναλαμβάνουν πρωτοβουλία και να κλείνουν τα καταστήματά τους. Εμείς από τους 47 που κάναμε το μαγαζί κάθε χρόνο δουλεύαμε, όχι μόνο την ημέρα της Μαρίνας, αλλά 8 μέρες περτάει το πανηγύρι. Τώρα όμως για την υγεία όλου του χωριού και την υγεία τη δική μας, ο γιος μου αποφάσισε να μην κάνουμε πανηγύρι φέτος. Αποφάσισα από τις 25 Μαΐου που ανοίξαμε τα μαγαζιά, να μην σκέφτομαι πανηγύρι, παρόλο που περιμένω τη μέρα αυτή να ξεχρώσω τα ενίκια και να ζήσω από το πανηγύρι, αποφάσισα καλή μου να μην ανοίξω. Σήμερα πραγματοποιήθηκε στο Δημαρχείο Αρκαλοχωρίου ευρεία σύσκεψη με θέμα το συντονισμό των ενεργειών από πλευράς των εμπλεκόμενων φορέων, ώστε ο εορτασμός της Αγίας Μαρίνας να τελεστεί απρόσκοπτα με ασφάλεια και τηρώντας όλα τα μέτρα που προβλέπονται από τον ΕΟΔΗ. Αν ένα κρούσμα βρεθεί στο κομμάτι αυτό, στο διάστημα αυτό του πανηγυριού, φανταστείτε, εφόσον δεν ξέρουμε από πού προέρχεται, δεν ξέρουμε, θα μπει ένα ολόκληρο χωριό σε μια καραντίνα, μπορεί να μπει και ο Δήμος σε καραντίνα αν τα κρούσματα είναι παραπάνω. Ήρθατε για να προσκυνήσετε? Ναι, ήρθαμε. Κάθε χρόνο έρχομαι. Αξίζει να υπενθυμίσουμε πως και φέτος, όπως κάθε χρόνο, οι πιστοί μπορούν να παρακολουθήσουν μέσα από τη συχνότητα της Κρήτη TV τη Θεία Λειτουργία, ανήμερα της εορτής της Αγίας Μαρίνας.